the dark of space be a bright burst of light. Only you know how. Our mother is here and the sister are lost. We were never alone, we were never alone. Jump off the ring, jump off the ring, jump off the ring, jump off the ring. Baby asteroid, take me away. Jump off the ring, jump off the ring, jump off the ring. Baby asteroid, take me away. Jump off the ring, jump off the ring, jump off the ring. Christian ship, can you wait for me? Cause when I move, I spin, I have no weight. With my eyes wide open, I was blinded from the fake. But when I closed my eyes, I saw the people living in a cave. Christian ship, can you wait for me? We were never alone, we were never alone. Πιστεύω ότι είναι μια καταπληκτική εμπειρία και σαν τυχερός για την επιλογή μου. Θα συνοχωρήσω τα άθλη του στο Μαρούσι. Το NBA είναι κάτι που ήθελα να κάνω εδώ και χρόνια και τώρα μου δίνει την ευκαιρία μέσω του ομίλου μας. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη και χαρούμενη που θα συμμετέχω στο πρόγραμμα και είναι πολύ σημαντική ευκαιρία που μας δίνεται από τον Όμιλο Φουρλής για την ανάπτυξη και εξέλιξή μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Όμιλο Φουρλή για την ευκαιρία που μου δίνει να ολοκληρώσω ένα μεγάλο προσωπικό στόχο. Πιστεύω είναι μια μεγάλη ευκαιρία εκπαίδευσης και επαγγελματικής εξέλιξης. Είναι μια πραγματικά μεγάλη ευκαιρία για μένα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος για την ευκαιρία που μου δίνετε. Πιστεύω ότι είναι μια μοναδική ευκαιρία, ανυπομονώ να αρχίσουμε. Είναι μια μοναδική ευκαιρία που δεν πίστευα ποτέ ότι θα είχα. Νιώθω ευγνωμοσύνη και ένα απέραντο αίσθημα αισιοδοξίας ότι πραγματικά τα καλύτερα έρχονται όταν τα περιμένεις και τα επιδιώκεις. Φουρλής NBA, για πολλές δυνατότητες για όλους μας. Αισθάνομαι έναν παιδικό ενθουσιασμό. Νιώθω υπέροχα για αυτή τη μοναδική ευκαιρία που μου δίνετε. Νιώθω φανταστικά. Δεν μπορώ να το πιστέψω ακόμα. Αισθάνομαι περήφανα που ανήκω στην πρώτη ομάδα του Φουρλής Retail NBA. Νιώθω υπέροχα και δημιουργικά που μου δίνεται ευκαιρία να εμπλουτίσω τις γνώσεις μου με σκοπό την ανάπτυξη.